Οκ. Μπορεί να Δηλαδή, μην υπάρχει πάνω ή κάτω, αλλά υπάρχει πάνω βλάχος. να το είδες. Ναι, τέλος πάντων. Ήσουν σε ένα σημείο που είχες κατακτήσει κάποια πράγματα και ήθελες να κατακτήσεις κι άλλα. Ας το πάμε έτσι. Ήθελα να μάθω Να κι άλλα. μάθεις. Δηλαδή Να κάθε γνωρίσεις. πράγμα που εσύ νομίζω ότι κατακτάτε ή που βλέπει ο άνθρωπος έναν άνθρωπο και λέει πω έκανε αυτό το κορίτσι, αυτό το αγόρι φοβερή επιτυχία. Έχει κατακτήσει αυτό. Μπορεί πίσω από αυτό να κρύβεται, αντί για κατάκτηση, ότι έχει ανοίξει την πόρτα σε τεράστια ερωτηματικά, τα οποία πρέπει να απαντηθούν. Έχεις δίκιο, πολλές φορές συμβαίνει αυτό. Και ερωτηματικά τα οποία είναι της δουλειάς σου, της ψυχής σου, ύπαρξης. της ύπαρξής σου, της συναναστροφής σου με τους ανθρώπους που αγαπάς, με αυτούς που γνωρίζεις, και μπορεί να μην είναι κορυφή, μπορεί να είναι τείχος. Και επειδή μπορεί εγώ τότε να βρήκα τείχο, να ήθελα απλά να ανοίξω μια άλλη πόρτα. Ενώ η φρικτή κανονικότητα και το φρικτό αφήγημα που μας επιβάλλουν είναι ότι αφού αυτός πήγε εκεί, πάει να πει ότι είναι ψώνιο και θέλει να γίνει ο Brad Pitt. Αφού εσείς δίνετε έτσι, πάει να πει ότι έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά. Ενώ οι άνθρωποι δείχνουν τα χαρακτηριστικά τους από το χαρακτήρα τους, νομίζω. Και από τις πράξεις τους. Όχι από το τι φοράνε ή το που ζουνε ή το τι κάνουν. Τις επιλογές. Δηλαδή δεν είναι δείγμα Ναι. αυτή τη στιγμή το ότι εμείς είμαστε καλοί ή κακοί άνθρωποι. Δεν τίποτα.